Γεια σας παιδιά! Και σήμερα είμαι με τον Pixelsman και στο σπίτι του Bloodman. φαίνεται. Βασικά δεν έχω βάλει facecam, οπότε καλά έκανε που το έπαιρνε. Κάνουμε τα βίντεο. Ναι, λοιπόν, κάνει κάτι βλακές βίντεο δευτερόλεπτα, ξέρω εγώ, είναι αυτά με τα δευτερόλεπτα. Ρε μιλάω αυτά με τα Το δευτερόλεπτα. χρωστάω. Από πότε ρε? Από what? Από το μπάστα. Τι είπες ρε? Τι είπες ρε? Τι είπες ρε? Δεν χρειάζεται να δείχνεις ότι είσαι βίλα μου στην κάμερα. Μας βλέπουνε κι άλλα παιδιά. Ξέρεις. Εσένα όχι. Δεν ξέρω εμένα τι ναι. μονακό. Έχεις να φας πολύ ξύλο μετά το record. Πολύ ξύλο. Βασικά θα μου γαμίσει το ξύλο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, εσένα έχεις αυτό που έλεγες. Ναι. Βασικά... Λέω βλακίες όλη την ώρα. Καλά, αυτό φαίνεται και στα βίντεο μου. Βασικά στο πρώτο βίντεο κυριότερα. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε που δεν θα σας άρεσε φυσικά. Κάτσε ρε νόμιζα πως... πρώτο του βίντεο. Νόμιζα πως τελειώνουμε το βίντεο εδώ ρε μου Τι λέει. λες ρε. Τόσο λουμπάς εσύ για να το τελειώσει. Έχω κάνει βίντεο παιδιά. Σε ένα βίντεο, όταν θα φύγει αυτός, θα βλέπουμε τι έχω κάνει. Τι έχω κάνει σε recording που έκανα έτσι για πλάκα, αλλά ήθελα να τα ανεβάσω και τελικά δεν μου βγήκε επειδή μου έπαιξε. Δεν θα βρίσω γιατί θα το δει η μάνα μου ή ο πατέρας μου, οπότε δεν θέλω. Ήθελα να παίξουμε μαζί ρε. Ναι, βγήκα και από τη το βγήκε από το Και έπαιζε παιχνίδι μόνος ρε του. φίλε και έπαιζα μόνος μου και έλεγα πού είναι ο Pixelsman ρε. Και θα σας το δείξω μια φορά το βίντεο Δεν θα το που αναβάσω. έχω κάνει. Δεν θα το ανεβάσουμε, θα το Μαλακία ήταν. δείξω σε βίντεο ρε. Λοιπόν, και θα σας το δείξω που είμαι έτσι στο δωμάτιό μου, πάνω στο κρεβάτι μου και λέω βλακίες τέλος πάντων. Γιατί κοιτάς πίσω? Κοιτάω κάποιον, μιλάω μόνος μου. Παραμιλάει. Μη πετάτε βλακίες ρε. Είναι τα αδέρφια μου πίσω. Και ευτυχώς. Βασικά δεν ξέρω, δεν θέλω να με σχολιάσουν πάντως. Γιατί γελάς ρε? Τις μαλακίες που λες. Τι μαλακίες. Λοιπόν, τώρα έχουμε... Τι πάω να πω ρε? Τι πάω να πω? Μαλακίες στο Bloodman Ρε, είναι φίλε. πολύ κακές. Γιατί οι δικές Γι' σου αυτό είναι κάνει του καλύτερες ρε. unsubscribe. Τι είπες? Έδωσε και Πονάει ρε. unsubscribe να το κάνω. Ναι καλά, Είναι σε αυτόν παιδιά, σε αυτόν παιδιά. Σκάσε. Το μεγαλύτερο από σένα. Το 2 χρόνια, 5-6 στο YouTube. Ναι ρε, Και δεν ξέρω εγώ ήθελα το να πάω ξεκίνησες στο πριν 1 μήνα και εγώ πριν Ναι. 4 μέρες και έχω 4 βίντεο. Το έχω Εγώ έχω πορώσει, έξι. το Εγώ έχω έχω πορέσει ρε φίλε, Το το έχω πορώσει. Λοιπόν, εγώ έχω 6 βίντεο. Οπότε σκάσε. Πουτάδες τα 6 ρε. 6 έχω. Εύκολα ήταν. Καλά θα το τσεκάρουμε μετά ρε. Ναι, ή 6 ή 5. Είπε, βασικά νομίζω ότι 5 έχεις ρε. Ναι, παίζει. Λοιπόν, Πιάρικο. σε κάποιες φάσεις ρε φίλε στα βίντεο μου, μερικά βίντεο μου. Όταν φοβάμαι, ξέρω εγώ, όταν μου πετάχτηκε στο Trail Face Quest και ήμουν ηλίθιος από το κουτί, φοβήθηκα, σας το λέω, και ήμουν σε φάση... Του θύμισε τον εαυτό του. Τι? Όχι, σοβαρά αυτό έκανα ρε, πίσω από την κάμερα. Εντάξει, αλλά δεν Τέτοιες βάζει βλακίες facecam. κάνω. Δεν βάζει Δεν facecam. ξέρω να βάζω facecam. Του μάθα εγώ τώρα, αλλά ο ανάπηρος δεν θα Μου την φύγει. έβγαλες, έλα τελείωνε. Τώρα δεν χρειάζεται στο βίντεο να μας δείχνει και στους δύο, να θα μας δείχνει εδώ πέρα και να μας δείχνει εκεί. Άντε τώρα. Λοιπόν, Εδώ κλέφτη.
δεν μπορείς να σκεφτείς ένα όνομα δικό σου. Και δεύτερο, εγώ το βρήκα μόνος μου τον Bloodman. Εσύ το πήρες από το Hacky Pixels. Τι λες? Έβαλες το Pixels. Όχι ρε, ήθελα να κάνω ένα βίντεο με έναν άλλον ξάδερφό μου μαζί, Ναι. μαζί στο κανάλι και ψάχναμε ένα όνομα. Και λέω εγώ γιατί σκεφτόμουν πολλές ώρες τι όνομα να βάλω και να Σκεφτόταν, ξέρω εγώ, τα πιξελάκια. Όχι. Πού το βρήκες? Captain John ήθελε να βάλουμε, άλλος λέω ναι ας το βάλουμε μετά. Ρε, δεν πάει καλά. Μετά μου βγήκε το Pixels man. Εγώ στην αρχή, ακούστε τι θέλω Ήθελε να το βάλω. κάνουμε μαζί το κανάλι ο Αλφερόπουλος. Τέλος πάντων, έτσι συνήθως. Ναι, σοβαρά, αυτό είναι το επώνυμό μου. Εμένα με λένε Γιάννη. Και ήμουν Παναγιώτη. Φαίνεται στο Troll Face Quest που μου φωνάζει η μάνα μου. Παναγιώτη! Κάτι τέτοια μου φωνάζει ρε φίλε. Θα πάμε να το τσεκάρουμε μετά να το δεις ρε. Το τρίλεπτο. Κάπου εδώ θα κλείσει το βίντεο. Λοιπόν, αυτό και αυτό το βίντεο παιδιά. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe σε μένα και στο κανάλι του Pixelsman. Subscribe, unsubscribe. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Όχι unsubscribe, σε μένα subscribe παιδιά. Ωραία, subscribe και comment άμα σας άρεσε το βίντεο να συνεχίσουμε. Σήμερα θα το κάνουμε γιατί μόνο σήμερα. Θα το κλείσω εγώ γιατί εσύ δεν ξέρεις ανάπηρος. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη φορά. Bye! Γεια σας!